Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μπακαλιάρο με κουρκούτι. Έτσι, φανταστικό, το οποίο δεν ρουφάει λάδι και το κουρκούτι που θα περισσέψει από τον μπακαλιάρο που θα φτιάξουμε θα τον κάνουμε και μια δεύτερη συνταγή, γιατί δεν θέλουμε να πετάμε τίποτα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα κουτάκι αναψυκτικό σόδα. «300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις». Μισό ποτήρι του κρασιού νερό, 70 γραμμάρια. Μία κουταλιά του γλυκού γεμάτη baking powder. Αλάτι. Ανακατεύουμε. Θέλουμε έναν χυλό ρευστό. Ωραία. Μαζεύουμε μία σπάτουλα. Θα μου αφήσετε το χυλό τουλάχιστον 5 με 10 λεπτά να σταθεί. Εντάξει, αφήνουμε στην άκρη το χυλό και πάμε στον μπακαλιάρο. Αυτός είναι αυτός που θα τηγανίσουμε σε κομμάτια. Και εδώ τα κομμάτια που έχουν περισσέψει, που δεν χρειαζόμουν για να τα τηγανίσω, τα έχω κάνει κομματάκια ψηλά για να τα ρίξω μέσα στο κουρκούτι πιο μετά, αφού τελειώσει το τηγάνισμα, να φτιάξουμε και τη δεύτερη συνταγή. Εντάξει, όπως βλέπετε τον έχω βάλει σε χαρτί κουζίνας, όμως θα το ξαναπεράσουμε πάλι γιατί τον θέλουμε στεγνό. Πώς ξαλμυρίζουμε μπακαλιάρο, μέχρι να σας φτιάξω αυτά να σας τα πω. Θα το κόψετε κομμάτια όπως βλέπετε, εντάξει. Και θα μου κάνετε ξαλμύρισμα τουλάχιστον για 24 με 48 ώρες. Κάθε 6 ώρες ή όποτε το θυμάστε, καλό είναι να του αλλάζετε νερό. Εντάξει. Στεγνώσαμε τον μπακαλιάρο μας. Εδώ έχω αλεύρι. Τα κομμάτια όλα θα τα θωρακίσουμε. Και γιατί τα θωρακίζουμε? Για να μην ξεκολλήσει το κουρκούτι μας πάνω από τον μπακαλιάρο. Εννοείται ότι έχω βγάλει τα κόκαλα όλα, δεν έχει τίποτα. Σε ένα ταψάκι έχω βάλει χαρτί κουζίνας. Έτσι, το αφήνω στην άκρη. Εδώ έχω βάλει σπορέλαιο, ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Έτσι, και περιμένουμε να κάψει καλά. Τεινάζουμε από το περιττό αλεύρι. Το βουτάμε μέσα στο κουρκούτι. Και περιμένουμε να στραγγίξει. Βάζουμε το πρώτο κομμάτι μέσα. Ετοιμάζουμε το δεύτερο. Περιμένουμε να στραγγίξει. Τρία είναι καλά. Περιμένουμε να τηγανιστούν από τη μία πλευρά.
Ακούστε. Αυτό το κομμάτι είναι έτοιμο. Και αυτό. Βγάζουμε και αυτό. Ο μπακαλιάρος μας είναι έτοιμος. Εντάξει. Τώρα τι να σας πω. Αφρός. Εφόσον ετοιμάσαμε λοιπόν τον μπακαλιάρο μας, πάμε τώρα να φτιάξουμε τη συνταγή που σας είπα με το περίσσεμα από το κουρκούτι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Αυτό είναι το κουρκούτι που έχει μείνει, το έχω μεταφέρει σε ένα άλλο μπολ. Θα βάλουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Άνηθο. Έτσι 4-5 κλονάρια. Μαϊντανό. Λίγο επιπλέον αλάτι. Λίγο πιπέρι. 20 με 30 γραμμάρια ελαιόλαδο και 150 γραμμάρια ψιλοκομμένο μπακαλιάρο, έτσι. Τον έχω πάρει και τον έχω κάνει μικρά κομματάκια. Λοιπόν, το βάζουμε και αυτά μέσα. Γιατί να πετάξουμε το κουρκούτι, μια χαρά γίνεται, έτσι όπως σας το δείξω. Τα πιτσιρίκια σας θα το λατρέψουν, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έτσι, δεν έχει κόκαλα, μπορείτε να δώσετε δηλαδή άφοβα στα παιδιά. Γιατί το έχουμε κάνει κομματάκι και ξέρουμε ότι δεν έχει κόκαλο. Ανάβουμε τη φωτιά μας να ξαναζεσταθεί πάλι λίγο το σπορέλαιο. Έχουμε βάλει άλλο χαρτί στο ταψάκι μας. Και εφόσον έχει ζεσταθεί, τι θα κάνουμε, θα βρέξουμε λίγο το κουτάλι. Θα πάρουμε ποσότητα, μία κουταλιά γεμάτη. Τα αφήνουμε να τηγανιστούν, γυρνάμε. Πιστέψτε με, αυτά τα πιτσιρίκια σας θα τα λατρέψουν. Γίνονται φανταστικά. Εμείς βάζουμε άλλα. Έτοιμες και οι κροκέτες. Βλέπετε, βγαίνουν αρκετές. Είναι τραγανές. Έτσι δεν υπάρχουνε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!